Γεια σας. Με αυτό το βίντεο ουσιαστικά εγκαινιάζουμε μία σειρά από βίντεο στα οποία θα παρουσιάζουμε προϊόντα που έχουμε αποκλειστικά στο μαγαζί μας, το agistre.gr. Θα ξεκινήσουμε την παρουσίαση με ένα καλάμι της ιαπωνικής Gokuspe για tie rubber. Το μοντέλο είναι το Evo Rubber ST και είναι ένα εξειδικευμένο καλάμι για την τεχνική αυτή και με συμπαγή μύτη από κάρμπον. Πάμε να δούμε λίγο το καλάμι. Λοιπόν, αυτό είναι ένα καλάμι που απευθύνεται τόσο σε νέους ψαράδες όσο και σε έμπειρους με τη τεχνική του tie rubber. Είναι το καλάμι το 702 μοντέλο 2, το οποίο ουσιαστικά είναι για tie rubbers από 40 έως 120 γραμμάρια. Δηλαδή μπορεί κάποιος με αυτό, με 120 γραμμάρια tie rubber, να ψαρέψει και σε βάθη άνω των 100 μέτρων, μέχρι 120-140 μέτρα, αναλόγως συνθήκες. Όλα τα εξαρτήματα είναι Fuji. Από τη βάση που ήταν Fuji, η οδηγή είναι Fuji, Alconite, και εδώ βλέπετε είναι η συμπαγής μύτη που σας έλεγα, solid tip, λέει, και κοιτάξτε να δείτε πόσο ευαίσθητη και ελαστική είναι. Έχει γυρίσει 180 μοίρες. Λοιπόν, τη μύτη τη χρειάζεται ένα καλάμι tie rubber να είναι έτσι. Μάλιστα έχει και ευδιάκριτα δεσίματα με φωσφοριζέ πορτοκαλί χρώμα και η μύτη πρέπει να λυγίζει τόσο εύκολα ώστε το ψάρι να μην αντιλαμβάνεται ότι πρόκειται για δόλωμα όταν τσιμπάει το tie rubber και να πάει να το δαγκώσει καλύτερα και να αγκιστρωθεί. Έτσι λυγίζουν. Λοιπόν, η σειρά αυτή αποτελείται από 3 καλάμια. Εγώ σας έδειξα το μοντέλο 2 που είναι από 40 έως 120 γραμμάρια που είπαμε. Μετά έχει το δεύτερο μοντέλο, το 3, το οποίο είναι από 50 έως 160 γραμμάρια. Τα rubber μπορεί να σηκώσει. Και μετά για ακόμα πιο βαθιά νερά, ένα πιο ισχυρό μοντέλο, το μοντέλο 4, από 60 έως 180 γραμμάρια. Επίσης, ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό των καλαμιών αυτών είναι ενώ είναι τόσο ελαφριά, δηλαδή ζυγίζουν περίπου στα 130 με 140 γραμμάρια, αναλόγως το μοντέλο, και έχουν μια πολύ μεγάλη αντοχή, η οποία ξεκινάει για το διάρρη, για το μοντέλο 2, από τα 4,5 κιλά και για το πιο δυνατό φτάνει τα 5,5 κιλά. Επίσης, το μήκος τους είναι 2,13, είναι δύσπαστα, σπάνε περίπου στη μέση και διαθέτουν 13 οδηγούς. Για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να ανατρέξετε στο e-shop μας, το agistre.gr. Ευχαριστούμε.